Όλα ξεκινούν τέλεια, σου δείχνει ενδιαφέρον, σου δείχνει πως σ' αρέσεις, όμως μετά από κάποιο χρονικό διάστημα το ενδιαφέρον αυτό αρχίζει και μειώνεται και σιγά σιγά απομακρύνεται. Και εσύ ξεκινάς να τρελαίνεσαι. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το ότι πρώτα μου δείχνει ενδιαφέρον και μετά απομακρύνεται. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Αρχικά να ξεκαθαρίσουμε τι σημαίνει μου δείχνει ενδιαφέρον και τι σημαίνει απομακρύνεται. Όταν μια γυναίκα ξεκινάει να σου δείχνει ενδιαφέρον και ότι της αρέσεις, τα πράγματα θα κυλούν ομαλά. Δηλαδή, η επικοινωνία σας θα είναι ok, θα της στέλνεις μήνυμα και δεν θα σου απαντάει μετά από 15 χρόνια. Όταν θα σου στέλνει εκείνη θα της απαντάς και θα σου απαντάει και εκείνη, με αποτέλεσμα να στείνεται ένας εύκολος διάλογος και γενικότερα θα σου κάνει κάποια κοπλιμέντα ή θα σου δείξει ότι ενδιαφέρεται για κάτι παραπάνω. Όταν απομακρύνεται όμως, τότε σημαίνει πως αρχίζεις να παρατηρείς πως το αρχικό μοτίβο επικοινωνίας σας ή το αρχικό μοτίβο που σου έδειχνε ενδιαφέρον σπάει ή αλλάζει. Δηλαδή, δεν θα επικοινωνήσει εκείνη πρώτη ή όταν στέλνεις μήνυμα δεν απαντάει ποτέ ή αργεί πάρα πολύ να το δει ή να απαντήσει, ή όταν επικοινωνείτε έχει αρχίσει για παράδειγμα να γίνεται πιο απόμακρη ή πιο ψυχρή. Σε αυτό το σημείο, αυτό που θέλω να τονίσω είναι πως όταν μια γυναίκα αρχίζει και σου δείχνει ενδιαφέρον και μετά απομακρύνεται ή αρχίζει και δείχνει λιγότερο ενδιαφέρον από ό,τι έδειχνε στην αρχή, συνήθως συμβαίνει όταν ή δεν έχουμε βγει ένα πρώτο ραντεβού μαζί της ή όταν έχουμε βγει ένα με δύο ραντεβού και μετά ξεκινά να απομακρύνεται. Αυτές είναι οι πιο συνηθισμένες περιπτώσεις. Βέβαια, δεν σημαίνει ότι αυτές είναι οι μοναδικές περιπτώσεις. Υπάρχει περίπτωση να έχετε στοιχειοθετήσει μια σχέση, δηλαδή να έχει υπάρξει μια ερωτική επαφή, να επικοινωνείτε συχνά, ωστόσο εκείνη σε αυτή την περίπτωση να κάνει ένα βήμα πίσω και να αρχίζει να απομακρύνεται. Απλά αυτές οι περιπτώσεις είναι κάπως πιο σπάνιες γιατί έχει ξεκινήσει να υπάρχει ένα δέσιμο και μια μεγαλύτερη και πιο βαθιά οικειότητα μεταξύ σας. Οπότε, οι λόγοι που μπορεί να συμβαίνει αυτή η απομάκρυνση από τη γυναίκα είναι δύο. Πρώτον, η γυναίκα να μην είναι συναισθηματικά διαθέσιμη. Στην αρχή, να αρχίζει να προχωράει την επαφή πάρα πολύ γρήγορα μόνο και μόνο γιατί έχει κάτι στο μυαλό της το οποίο θέλει να επιβεβαιωθεί γρήγορα, με αποτέλεσμα όταν τα πράγματα αρχίζουν να γίνουν σοβαρότερα εκείνη να την κάνει με ελαφρά βήματα, ή υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάνει κάτι εμείς λάθος. Όπως και να έχει, επειδή οι περιπτώσεις μπορεί να είναι πάρα πολλές, δεκάδες, εκατοντάδες, εμείς αυτό που θέλουμε είναι να έχουμε έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο σκέψης ώστε να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε μια τέτοια περίπτωση η οποία όπως και να έχει δεν είναι ό,τι πιο εύκολο, γιατί έρχεται και πατάει πάνω στις προσδοκίες που έχουμε για τη συγκεκριμένη επαφή και υπάρχει περίπτωση να μας ενοχλήσει και να μας τσούξει αρκετά. Οπότε λοιπόν τι γίνεται? Αρχικά, στο κομμάτι το οποίο υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάνει εμείς κάποιο λάθος, χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο είναι τι κάνουμε εμείς όταν η γυναίκα μας δείχνει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ή μας δείχνει ξεκάθαρο ότι της αρέσουμε και θέλει να προχωρήσει η συγκεκριμένη σχέση, αλλά και τι κάνουμε όταν η συγκεκριμένη γυναίκα σταματάει να μας δείχνει το ενδιαφέρον που μας έδειχνε και ξεκινά να απομακρύνεται. Στην πρώτη περίπτωση, βασικά θα μοιραστώ μαζί σου τα λάθη που έχω κάνει εγώ, τα οποία είναι πάρα πολλά. Στην πρώτη περίπτωση, όταν μια γυναίκα μου έδειχνε πολύ ενδιαφέρον, εγώ υπερενθουσιαζόμουν. Δηλαδή, όταν μια γυναίκα έκανε ένα βήμα μπροστά, εγώ έκανα 10 βήματα μπροστά. Ο κύριος λόγος ήταν γιατί προσπαθούσα εγώ ίδιος να επιβεβαιωθώ και προσπαθούσα να εξασφαλίσω ότι θα γίνει κάτι μόνιμο, ότι θα γίνει κάτι σταθερό με τη γυναίκα και ότι οι περιπτώσεις ή οι πιθανότητες που υπάρχουν για να απορριφθώ ή να μην προχωρήσει η κατάσταση είναι ελάχιστες. Αυτό βέβαια είχε ως αποτέλεσμα να είμαι συνεχώς και πολύ εύκολα διαθέσιμος, δηλαδή τοποθετούσα πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα νούμερο 1 προτεραιότητα τη γυναίκα στη ζωή μου. Ωστόσο, το δεύτερο ήταν ότι πίεζα πάρα πολύ. Πίεζα πάρα πολύ να πάρω στοιχεία ότι η συγκεκριμένη γυναίκα, όπως είπα πριν, με θέλει για να κάνουμε κάτι σταθερό. Βέβαια, όλες αυτές οι περιπτώσεις προβάλλουν ανασφάλεια, μας κάνουν και φαινόμαστε δεδομένοι και βέβαια όλο αυτό έχει επιπτώσεις στην έλξη. Αυτό που θέλω να σημειώσω, ειδικότερα για τη δεύτερη περίπτωση, δηλαδή το πώς διαχειριζόμουν ή πώς διαχειριζόμαστε γενικότερα το γεγονός ότι η γυναίκα απομακρύνεται, είναι ότι όταν η γυναίκα απομακρυνόταν, με έπιανε πανικός. Φοβόμουν μη τη χάσω.
Και σε αυτό που συγκεντρωνόμουν απόλυτα ήταν το τι χρειάζεται να κάνω για να διορθώσω μια κατάσταση που θεωρούσα ότι ήμουν υπεύθυνος και ότι έκανα κάποιο λάθος εγώ και τη χάλασα. Αντί για να μπω σε μια διαδικασία και σε έναν τρόπο σκέψης να αξιολογήσω αν εν τέλει θέλω να συνεχίσω να βρίσκομαι στη συγκεκριμένη κατάσταση, αλλά και να ασχολούμαι με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Βέβαια η βάση των δύο παραπάνω περιπτώσεων και το πώς αντιδρούμε σε αυτές έχει να κάνει με τα σενάρια, με τα φανταστικά σενάρια που έχουμε στο μυαλό μας. Σε πολλές, αν όχι σε όλες τις περιπτώσεις, επειδή υπερενθουσιαζόμαστε με το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον που μας δείχνει η γυναίκα από την αρχή, που μέχρι κάποιο σημείο είναι και λογικό, επενδύουμε πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολλά. Γιατί έχουμε στο μυαλό μας το ιδεατό σενάριο ότι θα είμαστε το τέλειο ζευγάρι, θα κάνουμε την τέλεια σχέση, θα περνάμε απίστευτα μαζί. Με αποτέλεσμα, όταν η γυναίκα να απομακρύνεται, να αρχίζουμε να κυνηγάμε το ιδεατό που έχουμε στο μυαλό μας, προσπαθώντας να εξασφαλίσουμε ότι θα συνεχίσει να υφίσταται η επικοινωνία που είχαμε. Και σε αυτή την περίπτωση είναι και η φάση που τρώμε το μεγαλύτερο κόλλημα. Συνήθως τρώμε κόλλημα με ανεκπλήρωτες προσδοκίες ή με ανεκπλήρωτα όνειρα που είχαμε από μια πολύ συγκεκριμένη σχέση. Όμως να θυμάσαι το εξής. Το ενδιαφέρον που δίνεις θα χρειαστεί να το παίρνεις κι εσύ ή τουλάχιστον να παίρνεις το αντίστοιχο ενδιαφέρον πίσω. Όταν βλέπεις ότι μια γυναίκα απομακρύνεται ή ουσιαστικά κάνει ένα βήμα πίσω, μην κάνεις 10 βήματα μπροστά. Κάνε και εσύ ένα βήμα πίσω να αξιολογήσεις περισσότερο αντικειμενικά την κατάσταση για να δεις εν τέλει τι παίζει. Η συγκεκριμένη διαδικασία, δηλαδή η διαδικασία ζέστη-κρύο, δεν είναι κάτι μέσα σε εισαγωγικά φυσιολογικό. Φανερώνει ότι κάτι παίζει, ότι κάτι υπάρχει στο παρασκήνιο. Και αυτό γιατί, πρώτον, σου δημιουργεί εσένα μεικτές εντυπώσεις, δεν ξέρεις πραγματικά τι συμβαίνει, και δεύτερον, είναι ψυχοφθόρο. Γιατί οι προθέσεις της γυναίκας δεν είναι ξεκάθαρες ή έρχονται και εναλλάζονται ανάλογα με την περίοδο, ανάλογα με τον αστερισμό, ανάλογα με το τι συμβαίνει, και μπαίνεις εσύ σε μια φάση να αρχίζεις να αναρωτιέσαι αν φταίς εσύ, αν έκανες κάτι λάθος, αν χρειάζεται να το ξαναξεκινήσεις από την αρχή. Γενικότερα είναι μια φάση που σε μπερδεύει, και αν πραγματικά σου αρέσει η συγκεκριμένη γυναίκα, τη θεωρείς ξεχωριστή και θα ήθελες να κάνεις κάτι σταθερό μαζί της, μπες σε μια διαδικασία να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα τίμια και ξεκάθαρα, λέγοντάς της ότι αυτό που συμβαίνει δεν σου αρέσει. Και αν συνεχώς δείχνει ενδιαφέρον και από την άλλη απομακρύνεται, είναι μια κατάσταση όπου εσένα δεν σε ικανοποιεί και δεν θα ήθελες να συνεχίσεις. Είναι καλό να εκφράζεις τις προθέσεις όχι μόνο για το τι θέλεις, αλλά και για το τι δεν θέλεις και τι δεν πρόκειται να ανεχτείς. Βέβαια, υπάρχει και η περίπτωση ο κύκλος να επαναλαμβάνεται. Δηλαδή, να μην έχεις μόνο ζέστη-κρύο, αλλά μετά το κρύο να έχεις πάλι ζέστη. Δηλαδή, να σου δείχνει πολύ ενδιαφέρον, να απομακρύνεται γιατί εσύ τα έδωσες όλα ή γιατί η ίδια μπορεί να μην είναι διαθέσιμη, και μετά να ξαναεμφανίζεται. Όταν η γυναίκα ξαναεμφανίζεται ενώ έχει απομακρυνθεί και εσύ ξεκινάς να ξαναδημιουργήσεις όλη την επικοινωνία που είχατε από την αρχή και μπαίνεις με τα μούτρα και κάνεις 200 βήματα μπροστά και συνεχίζεις και αφιερώνεις τον ίδιο χρόνο, τότε δεν έχει να κάνει με το ότι πρέπει να είσαι αδιάφορος ή πρέπει μόνο να σε κερδίσει και εκείνη γιατί απομακρύνθηκε, αλλά έχει να κάνει και με την ανθρώπινη συμπεριφορά. Είναι σαν να την ανταμείβεις για το συγκεκριμένο σύνολο συμπεριφορών που έχει. Όταν κάποιος άνθρωπος κάνει κάτι που δεν σου αρέσει, θα χρειαστεί να γνωρίζει ότι οι συγκεκριμένες συμπεριφορές έχουν και κάποιο τίμημα. Αν κάθε φορά που απομακρύνεται και εμφανίζεται ξανά δείχνει το ίδιο ενδιαφέρον, τότε αυτό το μοτίβο διδάσκεται στην ίδια ότι ξέρεις τι, και να το ξανακάνω συνέχεια δεν τρέχει και κάτι. Ωστόσο για εσένα αυτό είναι ένα είδος μέσα σε εισαγωγικά ψυχικής οδύνης που περνάς, και αν δεν το ξεκαθαρίσεις, κατά πάσα πιθανότητα να οδηγηθείς σε ένα κόλλημα το οποίο δύσκολα θα ξεπεράσεις. Όπως και να έχει, αυτό που θα χρειαστεί να έχεις στο μυαλό σου είναι ότι όταν επαναλαμβάνεται ένα μοτίβο του σου δείχνω πολύ ενδιαφέρον, δείχνω υπερενθουσιασμό και μετά αρχίζω και απομακρύνομαι και εμφανίζομαι και πάλι και μπαίνω πάλι με τα μούτρα και ξαναξεκινάει όλο το σύστημα από την αρχή και μετά απομακρύνομαι και πάλι, δεν είναι φυσιολογικό. Είναι κάτι που δείχνει πως κάτι παίζει στον ορίζοντα, πως κάτι δεν πάει και τόσο καλά, οπότε καλύτερα και εσύ να κάνεις ένα βήμα πίσω και να αξιολογήσεις με ποιο τρόπο σε επηρεάζει αυτή η κατάσταση, αλλά και να ξεκαθαρίσεις ότι δεν σου αρέσει. Γιατί πρέπει να θυμάσαι ότι μία επαφή ή μία σχέση δημιουργείται όταν δύο άτομα έρχονται όλο και πιο κοντά μεταξύ τους. Έρχεσαι όλο και πιο κοντά
με τη γυναίκα, γνωρίζεστε περισσότερο, μαθαίνει περισσότερο ένας τον άλλον και εν τέλει αποφασίζετε για το πώς θέλετε να συνεχίσετε και για ποιους λόγους. Όταν διαρκώς έχουμε ένα σπάσιμο του μοτίβου, δηλαδή, σου δείχνω πολύ ενδιαφέρον, ξαφνικά τώρα εξαφανίστηκα ή δεν έχω το ενδιαφέρον που είχα πιο πριν, τότε τα πράγματα δεν πηγαίνουν τόσο καλά, γι' αυτό και είναι καλό να ξεκαθαρίσεις την κατάσταση. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το ότι πρώτα μου δείχνει ενδιαφέρον και μετά απομακρύνεται. Να είσαι καλά. I keep it cool, my attitudes they frosted, and I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.